Καλό νέο μήνα ή καλό μήνα νέο. Προσοχή ρε πουστό. Είμαι ανάπαυση ρε. Τώρα θωρείς με που τα 4G μες στο κεν να πελάνεις ρε πουστό νέο. Είναι καλύτερη μέρα της ζωής μου. Φέρτε μου ψάρκα! Φέρτε μου ψάρκα! Ρε είσαι στον τζόκεϊ. Με μου το γυρίζεις. Και είσαι τράπερ. Έφτισα. Ευχαριστώ! Να σε σηκώσουν έναν πρωί, να πιάσεις την τσεντούα σου, την παραλλαγούα σου και θα πάεις στο απόλυτο τίποτε. Στο κενό, στη μαύρη τρύπα του χρόνου. Στην αρχή, να έρθει το χαρτί και να κάνεις χάζι με τους παρέες σου. Εγώ είμαι μια μέρα πιο μετά, ρε, να σας γυρίζει. Δεν έχει τίποτε σημασία. Θα πεθάνει. Μπορεί να μην πεθάνεις, αλλά θα περάσει καλά. Για τους επόμενους 14 μήνες η ζωή σου είναι καταδικασμένη σε απόλυτη βαρεμάρα. Εκτός αν είσαι πιπάλι. 3 οδηγίες επιβίωσης για τους νεοσύλλεκτους φίλους μου. Φυλακούθηκια ρε πουστόνεο. Συμβουλή πρώτη. Εν ξέρεις τίποτε. Τίποτε ρε, ό,τι σου πουν να κάνεις, να παίζεις πελό. Κάποιος πρέπει να κουρέψει τον κήπο. Κύριε διοικητά, μηνίσκω σε διαμέρισμα εγώ, εν έχουμε ούτε βασιλικά. Ξέρει κάποιος να μαγειρεύει. Κύριε διοικητά, η μάνα μου και ο κύριος μου ένα χαμάκι, παραγγέλα με μια ζωή. Κάποιος να πάει να καθαρίσει τις τουαλέτες. Κύριε διοικητά, εμείς σπίτι μου σέζω μες στις βούρνες, κατουρούμε μες στην αυλή, φορούμε μπάμπερς. Έβρε κάτι και πέτω. Συμβουλή δεύτερη. Έβρε τρόπο να βγεις βλότσι. Τι σημαίνει βλότσι? Είναι βοηθητικός λοιπόν ο πλήτης. Ή αλλιώς, οι άλλοι στρατόκαυλοι, εσύ είσαι στρατοάκαυλος. Σε κόφτει τίποτε. Ρε, ούτε ξυφολόχοι να με σου χρεώσουν. Ακούστε που σου λέω. Ρε, θα κάνεις τα αδύνατα δυνατά να βγεις γιώτα 4. Πέτους ότι έθωρεις. Πέτους έχεις έναν μπόι. Πέτους ότι σου σηκώνεται ρε κουμπάρε. Άρα δεν είσαι βλό, είσαι βίλο. Ρε, βρε τρόπο να τους πείσεις ότι εσύ είσαι ανίκανος. Μπορεί να είσαι. Σημαντικό είναι να τους πείσεις. Συμβουλή τρίτη. Να είσαι το μεγαλύτερο πιπάλι που υπάρχει. Βάλε την ως να μέρε. Να μην αναπνέεις. Κόψεις τα μαλλιά σου, κύριε Αντωνίου. Να ξεκέλεις ο κύριος Αντωνίου. Άλλαξες κάτι. Φαίνεσαι λίγο πιο ανανεωμένος. Ναι, επειδή άλλαξα παρπέρι. Πάσου πάρα πολλά, κύριε Αντωνίου. Εντάξει, ο άνθρωπος Τσίνος δεν μπορεί να σου πει τίποτε. Αλλά σημαντικό. Πρέπει να ξέρουν όλοι ποιο είναι το πιπάλι με το τραπέδου. Εσύ. Μπράβο, κύριε Αντωνίου. Είσαι πολύ ωραίος, κύριε Αντωνίου. Μπορείς να μου τον κάτσεις, κύριε Αντωνίου. Να θωρείς τον διοικητή, όχι μόνο να φακάς προσοχή. Η μία ανάπαυση. Καλημέρα, κύριε. Να σ' ακούν ως πάνω στον ουλαμό. Να ξέρουν ότι είσαι για μέ. Κύριε διοικητά, χωρί και του υποδιοικητή μέσα. Τους λοχαγού ούλους. Gangbang μέσα στο τραπέδο. Κατέβασε όλο το application για παραγγελία φαγιού, ετοιμάσου για επικό μαύρισμα δι του νέου με θλιβερό μανίκι που φωνάζει «Είμαι νέος» και μάθε πόξω όλους τους στίχους το απολύομαι. 4 μέρες κράτηση, πέρασε δίπλα.